Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε 8 και 34 πρώτα λεπτά και όπως σας είχαμε προαναγγείλει θα μιλήσουμε για φιλότιμο. Ναι, όπως το ακούτε, η Λίλη Πυράκη είναι εδώ μαζί μας προκειμένου να συζητήσουμε το συγκεκριμένο θέμα, να μας πεις για τι πρωτοβουλία πρόκειται, Λίλη, γιατί είναι πολύ ιδιαίτερη και μόνο στο ακούσμά της. Ακριβώς, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Λοιπόν. Γεια σου. Το φιλότιμο. Τι είναι το φιλότιμο? Την έννοια του φιλότιμου έχουν αποφασίσει να προσδιορίσουν μία ομάδα Ελλήνων και ξένων ερευνητών, ξεκινώντας από μία ιστοσελίδα, το φιλότιμο.org. Βέβαια θα μας τα πει και ο καλεσμένος μας, ο οποίος είναι ο ιδρυτής και εμπνευστής και μας ακούει. Για να δώσουμε λίγο την εικόνα, τι ακριβώς είναι το φιλότιμο.org. Το φιλότιμο δηλαδή, έτσι ακριβώς είναι για τους ακροατές του Sky. Το φιλότιμο.org λοιπόν είναι μία σελίδα όπου μπορεί να μπει ο καθένας και να προσδιορίσει, να πει είτε με ορισμό, είτε με ιστορία, είτε με μία φωτογραφία, είτε με ένα βίντεο, με μία selfie, με οτιδήποτε, πώς καταλαβαίνει την έννοια φιλότιμου. Τι είναι γι' αυτόν η έννοια του φιλότιμου? Δώσε μας ένα παράδειγμα, ωραία, ρε παιδί μου. ενδιαφέρον. Πώς δηλαδή μπορεί κάποιος να το εκφράσει? Είναι η έννοια του φιλότιμου, το οποίο βέβαια θα μας το εξηγήσει κιόλας. Ωραία. Πάμε στον κύριο Χατζημαλωνά. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να ακούσουμε το σκεπτικό ανθρώπων που αποφάσισαν να ασχοληθούν με την έννοια του φιλότιμου. Και εδώ στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι σημαντικό να το αναδείξουμε. Και είναι μια λέξη που υπάρχει ως φιλότιμο σε όλο τον κόσμο, έτσι. Ναι, το ελληνική λέξη. Ελληνική λέξη. Ναι. Ακριβώς. Καταρχάς να σας ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία. Και έπειτα να πούμε ότι κάθε λαός έχει ένα ιδανικό στο οποίο τίνει και που κανείς δεν μπορεί να καπηλευτεί όπως άλλους πόρους, και για τους Έλληνες είναι το φιλότιμο. Αφορμή για εμάς δόθηκε όταν διαπιστώσαμε, πέρα από έρευνες οι οποίες έγιναν, δηλαδή και έγκριτων ακαδημαϊκών όπως Τριάντης, Βασιλείου, Αδαμόπουλος, Κατερινάκης και άλλοι, στο παρελθόν, μεμονωμένα βεβαίως, ώστε να τις περιλάβουν και σε άλλες έννοιες, αλλά για να δούμε πόσο ευέλικτη ήταν και πόσο ανασχηματιζόταν κατά ιστορική περίοδο, αλλά το ότι ένα τόσο σημαντικό αφήγημα, αν θέλετε, ή τέλος πάντων νόημα μεταξύ Ελλήνων δεν είχε ερευνηθεί σε τέτοιο βαθμό ώστε να αποτελέσει και όχημα κάποιας βελτίωσης, μας έκανε να θέλουμε να εντρυφήσουμε περισσότερο. Κύριε Χατζημαλωνά, εσείς τώρα, αφού έχετε εντρυφήσει στο συγκεκριμένο θέμα πια, μπορείτε να μας δώσετε έναν ορισμό για τη λέξη φιλότιμο? Μου το απαγορεύει η ερευνητική μου ιδιότητα. Για τον λόγο του. Γιατί να πούμε ότι στις 21 Μαρτίου θα λήξει, του 2015 θα λήξει αυτό το πρώτο στάδιο της από το οποίο έρευνας. Τι περιμένουμε να βγει? Να μας δώσει μια εικόνα από αυτά που έχουν ήδη κατατεθεί, ας πούμε, ως προτάσεις. Ναι. Αρχικά να πούμε ότι στις 21 Μαρτίου είχαμε προμελετήσει να έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα για το αν θα έπρεπε να συζητήσουμε είτε όχι. Εδώ συνειδητοποιούμε ότι μέσα σε ένα μήνα από που τρέχει η καμπάνια και έχουμε συγκεντρώσει περίπου 1.200 ερμηνείες, ιστορίες, φωτογραφίες. 1.200! Αυτό. Μάλιστα, τελευταία με ένα άρθρο από Καθημερινή εδώ και 3 μέρες, συγκεντρώσαμε 200 μέσα σε 3 μέρες. Δηλαδή έχουμε λίγο κουφαθεί. Αλλά είναι πολύ θετικό. Δηλαδή, ευχόμαστε και πολλές περισσότερες. Πού αισιοδοξείτε, κύριε Χατζημαλωνά, να φτάσει όλο αυτό? Γιατί είναι πολύ ωραίο σαν ιδέα, πολύ διαφορετικό από νέους ανθρώπους, από ό,τι ακούω κιόλας, που αποφάσισαν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Βλέπετε ότι προχωράει, βλέπετε ότι υπάρχει συμμετοχή. Ο στόχος ποιος είναι? Θεωρούμε την αναγνώριση, τη μελέτη, στο πρώτο στάδιο, και μετά τη συλλογική καλλιέργεια, τέλος πάντων, αργότερα, όταν πούμε τι είναι αυτό. Και παρεμπιπτόντως μέσα στο 2015 θα έχουμε αποσαφηνίσει και θα έχουμε ξεπεράσει το μυστήριο του τι είναι φιλότιμο. Θεωρώ μέσα από αυτή την προσέγγιση μας. Αλλά το ότι ενδεχομένως να μπούμε σε μια διαδικασία ώστε να χαρακτηριστούμε ως Έλληνες και μεταξύ μας και μεταξύ των εταίρων μας στο διεθνές χωριό ότι είμαστε φιλότιμοι, ή τέλος πάντων ότι τείνουμε να είμαστε φιλότιμοι, ότι έχουμε αποφασίσει μεταξύ μας ότι το σωστό είναι αυτό, πιστεύω ότι θα μας κάνει όλους μερικά κλικ καλύτερους. Η αλήθεια είναι ότι γίναμε περισσότερο φιλότιμοι τα τελευταία χρόνια. Δεν ήμασταν για κάποια χρόνια. Ναι. Οπότε αυτό το πράγμα, και επειδή οι συνθήκες πάντοτε καθορίζουν τι είναι σωστό σε μια κοινωνία και πώς ένας άνθρωπος πρέπει να δράμε σε αυτή την κοινωνία, είναι πολύ σημαντικό, πιστεύω, να το αποτυπώσουμε. Τέλεια. Με τις κουβέντες μας θα ήθελα να παροτρύνω τον κόσμο αυτές τις 1.200 να τις κάνει 11.000. Σωστό. Πολλές χιλιάδες. Να πούμε πάλι πού μπορούν όσοι θέλουν να συμμετάσχουν σε αυτή την πολύ όμορφη πρωτοβουλία. Τι πρέπει να κάνουν, κύριε Χατζημαλωνά? Πολύ εύκολα να μπουν στο φιλότιμο.org
φιλότιμο γράφεται με PH, όπως φιλόσοφοι, φιλάνθρωποι στα αγγλικά, και να βρουν τη φόρμα, η οποία χρειάζεται γύρω στα, μπορεί από 5 λεπτά, αν έχει κάποιος στο μυαλό του ακριβώς τι θέλει να πει για το φιλότιμο, από 15 μέχρι 20 λεπτά ίσως, αν είναι η πρώτη φορά που αρχίζει να το σκέφτεται. Δεν νομίζουμε χρειάζεται περισσότερο, είναι 3 μικρές σελίδουλες ερωτηματολογίου, τις συμπληρώνουν, τις στέλνουν και μάλιστα έχουμε στο μυαλό μας διάφορα, γιατί δεν θα ολοκληρωθεί η δράση μας ως ομάδας, τέλος πάντων ως μικρού κινήματος ακαδημαϊκού, παύλα κοινωνικού, με αυτή την έρευνα, αλλά θα προσπαθήσουμε να ενδυναμώσουμε αυτή την ομάδα που θα συγκεντρωθεί γύρω από. Ωραία. Τέλεια. Πολύ ωραία. Ευχόμαστε να το πάτε όσο πιο μακριά γίνεται, όχι μόνο την ιστορία αυτή με το φιλότιμο, αλλά και με ό,τι άλλο καινοτόμο σας έρθει στο μυαλό. Να είστε καλά. Βοήθεια μπορούμε να το ελπίζουμε. Καλή επιτυχία. Θα την έχετε τη βοήθεια από εμάς, θα είμαστε σε επικοινωνία και με τη Λιλή εδώ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Χατζημαρόνα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Καλό βράδυ.